Καλημέρα, αστέρια μου. Και ναι, είμαστε ευαίσθητοι πολλές φορές. Είμαστε κουρασμένοι πολλές φορές. Είμαστε τρυφεροί πολλές φορές. Και ένα δάκρυ πέφτει από το μάτι πολλές φορές. Και αυτό είναι προς τιμή μας. Είναι προς τιμή μας γιατί νιώθουμε ακόμη. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι όλη η ανησυχία είναι γιατί σκεφτόμαστε όλα τα πιθανά σενάρια στο μέλλον μας και δεν εστιάζουμε στο παρόν. Και το απίστευτο είναι ότι έχουμε περάσει πολύ δύσκολα και τα έχουμε καταφέρει και έχουμε αντέξει και τα έχουμε ξεπεράσει. Και βρήκαμε τη δύναμη να το κάνουμε. Πληρώσαμε το κόστος, αλλά βρήκαμε τη δύναμη να το κάνουμε. Αλλά συνέχεια φανταζόμαστε ένα σωρό αρνητικά που θα έρθουν και θα ξανάρθουν. Ναι, θα έρθουν. Αλλά μαντέψτε τι, αστέρια μου, θα τα καταφέρουμε, θα περάσουμε και από εκεί. Ας επιστρέψουμε στο παρόν, στο τώρα και θα βρούμε τη δύναμη και για το μέλλον. Σας αγαπώ.